Θέλεις φυσικά και καλοσχηματισμένα φρύδια που θα διαρκέσουν για καιρό? Δες βήμα-βήμα πώς γίνεται το PMU. Ξεκινάμε σχεδιάζοντας το ιδανικό σχήμα που ταιριάζει απόλυτα στο πρόσωπό σου. Είναι η πιο σημαντική φάση γιατί το σχήμα καθορίζει το τελικό αποτέλεσμα. Στη συνέχεια επιλέγουμε το σωστό χρώμα ανάλογα με αυτό που ταιριάζει στα χρώματά σου για ένα αποτέλεσμα που φαίνεται απόλυτα φυσικό. Στο PMU υπάρχουν τρεις τεχνικές: τρίχα-τρίχα, powder και combo. Έχουμε επιλέξει να κάνουμε την τεχνική powder ένα αποτέλεσμα που μοιάζει 100% πιο φυσικό. Η λεπτομέρεια εδώ κάνει όλη τη διαφορά. Και αυτό είναι το αποτέλεσμα. Καλοσχηματισμένα φρύδια που αναδεικνύουν το πρόσωπό σου χωρίς την ανάγκη καθημερινού μακιγιάζ. Έλα στο The Lady Bar και απόκτησε το σχήμα φρυδιών που πάντα ονειρευόσουν.